Ναι. Να περάσουμε λίγο, να καθίσουμε όλοι για να είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Ωραία. Επιστρέφουμε λοιπόν στην κανονική ροή του προγράμματός μας με την δεύτερη ενότητα του σημερινού συνεδρίου μας, της σημερινής μας ημέρας, η πολυεπίπεδη προσέγγιση του καρκίνου. Θα ήθελα λίγο εδώ να πάρω 2 λεπτά για να πω έτσι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς. Αυτή η ενότητα είναι αφιερωμένη στον Κωνσταντίνο Παπαγεωργόπουλο, που έφυγε από κοντά μας την 1η Μαΐου 2025. Και θα ήθελα έτσι να διαβάσω ένα κείμενο για εκείνον, για να τον γνωρίσετε και εσείς καλύτερα. Η ενότητα αυτή του συνεδρίου είναι αφιερωμένη στη μνήμη του Κωνσταντίνου Παπαγεωργόπουλου. Και πώς θα μπορούσε να μην είναι, αν σκεφτεί κανείς την ωριμότητα και το πάθος που τον διέκριναν, παρότι το πέρασμα από τη ζωή ήταν σύντομο, μόλις 25 χρόνια. Είναι η ενότητα στην οποία τον είχαμε προσκαλέσει να πάρει μέρος και να μας μιλήσει για την εμπειρία του, και ο αδόκητος θάνατός του δεν επέτρεψε. Ο Κωνσταντίνος διαγνώστηκε με καρκίνο την ίδια ακριβώς περίοδο που πληροφορήθηκε την εισαγωγή του στο πανεπιστήμιο, στην ιατρική σχολή. Μα δεν το έβαλε κάτω, δεν λύγησε μπροστά στις δυσκολίες. Μίλησε ανοιχτά για την εμπειρία του, έδωσε δύναμη και ελπίδα, συμπαρασύροντας με τη θέλησή του για ζωή και δημιουργία, όχι μόνο όσους ήρθαν σε άμεση επαφή μαζί του, αλλά και όλους εκείνους που παρακολούθησαν το έργο και την πορεία του. Ο Κωνσταντίνος ξεχώρισε για το ήθος, τη γενναιότητα και την αφοσίωσή του στην επιστήμη και στον άνθρωπο. Στην περίπτωσή του δεν μπορούμε να μιλήσουμε για απουσία ή κενό. Η γεμάτη του ψυχή και ο ουσιαστικός βίος του μας συντροφεύουν σε κάθε στιγμή που θυμίζει ζωή. Ευχαριστούμε πολύ και τη μητέρα του Κωνσταντίνου που τιμά σήμερα το συνέδριό μας με την παρουσία της. Να καλέσω στο βήμα την συντονίστρια κυρία Μαρία Τζίμα, γραμματέα ΔΣ του Συλλόγου Ασθενών με Νεοπλασία Φίλων και Οικογενειών Βορειοδυτικής Ελλάδας Είμαστε Μαζί και μέλος του ΔΣ της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καρκίνου ΕΛΟΚ. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν και στην πόλη μας και στο συνέδριό μας, κυρία Τζίμα. Οπότε μπορούμε να περάσουμε έτσι σε αυτή την ενότητα, η πολυεπίπεδη προσέγγιση του καρκίνου. Ο σκοπός έτσι που θέλαμε να εντάξουμε την ενότητα αυτή στο συνέδριο ήταν για να δούμε λίγο το κομμάτι και των διάφορων ηλικιών που έρχονται αντιμέτωπες με τον καρκίνο και ποιες είναι αυτές και οι ιδιαίτερες ανάγκες που υπάρχουν ανάλογα την ηλικία που μπορεί κάποιος να νοσήσει. Να σας καλησπερίσω όλους, να ευχαριστήσω πάρα πολύ την πρόσκληση από το Άλμα Ζωής και τη φίλη μου την Αγγελική. Είμαστε πάντα πολύ κοντά, έτσι, τα Γιάννενα με την Πάτρα και όλοι μαζί στην ΕΛΟΚ. Να καλέσω με τη σειρά μου, με σεβασμό στο χρόνο, την κυρία Λιοπέτα Βιβή, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός και υπεύθυνη των προγραμμάτων ψυχοκοινωνικής υποστήριξης ψυχή μου στο Καρκινάκι, η οποία θα μας μιλήσει για τη μετάβαση του ογκολογικού ασθενή, παιδί, έφηβος, νεαρός, ενήλικας. Η πρόκληση αυτή της μετάβασης από τον παιδιοτρικό καρκίνο στην ελληνική ζωή είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι μετά την ομιλία σας θα μπορέσουμε να το σχολιάσουμε κιόλας. Ωραία. Οπότε, στη συνέχεια, να καλέσουμε την κυρία Χαρά Παπακοστοπούλου, μέλος και εκπαιδευμένη εθελόντρια του Συλλόγου Γυναικών με Καρκίνο Μαστού Άλμα Ζωής Νομού Αχαΐας, να περάσει στο Προεδρείο. Θα προσκαλέσουμε όλους τους ομιλητές να είναι εδώ μαζί μας και ένας-ένας μετά με τη σειρά θα σηκώνεται για την δική του εισήγηση. Στη συνέχεια την κυρία Θεοδόρα Ψαλτοπούλου Δημοπούλου, παθολόγο καθηγήτρια θεραπευτικής επιδημιολογίας και προληπτικής ιατρικής, θεραπευτική κλινική νοσοκομείο Αλεξάνδρα και ιατρική σχολή ΕΚΠΑ. Καλώς ήρθατε. Και τέλος, να καλέσω και εγώ τον κύριο Καρδαμάκη Δημήτριο, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής στο Τμήμα Ιατρικής του Πανεπιστημίου Πατρών και ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, ο οποίος και θα μας μιλήσει για τις ιδιαιτερότητες στην έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία του καρκίνου στα άτομα της τρίτης ηλικίας. Οπότε τώρα, να δώσουμε λοιπόν το βήμα στην κυρία Λιόπετα.
Καλησπέρα και από μένα. Με ακούτε? Πρωτού ξεκινήσω, έχω την ανάγκη να σταθώ λίγο στη μνήμη του Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνος υπήρξε ambassador της ΣΑΜ και Καρκινάκη, πολύτιμος συνοδοιπόρος μας και η μνήμη του θα μας εμπνέει και θα μας καθοδηγεί για πάντα. Λοιπόν, ονομάζομαι Βιβί Λιόπετα, είμαι κοινωνική λειτουργός και υπεύθυνη της ψυχοκοινωνικής υποστήριξης προγράμματος «Ψυχή μου» της ΣΑΜ και Καρκινάκη. Χαίρομαι πάρα πολύ που νιώθω που είμαι ανάμεσα σε εκλεκτούς ομιλητές και ευχαριστώ πολύ το Άλμα Ζωής για αυτή την όμορφη αγκαλιά. Το Καρκινάκη τι κάνει? Το Καρκινάκη προσφέρει υπηρεσίες ψυχοκοινωνικής υποστήριξης δωρεάν σε παιδιά, εφήβους και νεαρούς ενήλικες και στις οικογένειές τους που νόσησαν με καρκίνο σε όλη την Ελλάδα. Πάμε να δούμε μερικά σημαντικά πράγματα για τον παιδιατρικό καρκίνο. Οι παιδικοί καρκίνοι είναι σπάνιοι, έχουν υψηλό συνολικό ποσοστό επιβίωσης, αλλά παραμένουν η πρώτη αιτία θανάτου από την ασθένεια σε παιδιά και εφήβους. Το 2022 στην Ευρώπη εκτιμήθηκαν 14.000 νέα κρούσματα καρκίνου σε παιδιά και εφήβους, ενώ πάνω από 2.000 εκτιμήθηκε ότι κατέληξαν από την ασθένεια αυτή. Στην Ελλάδα διαγνώσκονται με κακοήθεια 330 με 350 παιδιά περίπου το χρόνο, με συχνότερη την οξέα λυμφοβλαστική λευκαιμία, ακολουθούν οι όγκοι εγκεφάλου και του κεντρικού νευρικού συστήματος. Και κάποιος πολύ εύλογα θα ρωτήσει γιατί περίπου, γιατί δεν έχουμε έναν ακριβή αριθμό. Δυστυχώς δεν έχουμε τους αριθμούς για τα παιδιά που νοσούν με καρκίνο, παρότι το Εθνικό Μετρό συστάθηκε κατόπιν αιτήματος του οργανισμού του 2021. Δεν γνωρίζουμε λοιπόν πόσα παιδιά νοσούν το χρόνο και δεν γνωρίζουμε πόσα παιδιά πεθαίνουν το χρόνο. Τη δεκαετία του 70 η πενταετής επιβίωση ελεύθερης νόσου ήταν μόλις 60%, από το 2010 και έπειτα φτάνει το 75 με 80% και πλέον ξεπερνάει φτάνοντάς το στο 80 με 90%. Στις περισσότερες χώρες με εθνικά μητρώα, η μεγαλύτερη επίπτωση καρκίνου παρατηρείται στους εφήβους 15 με 19 ετών και ακολουθούν τα παιδιά έως 4. Στο γράφημα εδώ που σας έχω από το European Cancer Information System, αποτυπώνεται ότι οι δείκτες εμφάνισης καρκίνου στα παιδιά στην Ελλάδα είναι ελαφρώς υψηλότεροι σε σύγκριση με την Ευρώπη και θα έπρεπε να είναι κάτι το οποίο θα να μας προβληματίζει και να μας προβληματίζει γιατί συγκεκριμένες περιοχές της χώρας παρουσιάζουν υψηλά ποσοστά εμφάνισης παιδιατρικού καρκίνου. Τώρα, ο παιδιατρικός καρκίνος δεν είναι μόνο ένα ζήτημα ιατρικό, είναι και ζήτημα ισότητας και δυστυχώς πολλά παιδιά δεν έχουν ίσες ευκαιρίες όσον αφορά την πρόσβαση σε φάρμακα και θεραπείες. Υπάρχουν γεωγραφικές ανισότητες. Ένα σύνολο 68 φαρμάκων έχει προταθεί έτσι ως απαραίτητα για τη θεραπεία των παιδικών καρκίνων. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κατά μέσο όρο, το 75,8% αυτών των φαρμάκων είναι πάντα διαθέσιμα. Αντίθετα, σε ορισμένες άλλες χώρες, λιγότερο από τα μισά βασικά φάρμακα διατίθενται για τη θεραπεία του παιδιατρικού καρκίνου. Υπάρχουν δυστυχώς διαφορές στην πενταετή επιβίωση ανάμεσα στις ευρωπαϊκές χώρες. Την περίοδο 2010-2014 το ποσοστό πενταετούς επιβίωσης κυμάνθηκε από το 70% έως και 80% σε όλη την Ευρώπη. Στην Ελλάδα τα νέα είναι θετικά, είναι καλά. Το 80% των 68 φαρμάκων που έχουν προσδιοριστεί ως απαραίτητα είναι διαθέσιμα για την θεραπεία του παιδικού καρκίνου, δηλαδή 54 περίπου από τα 68 απαραίτητα φάρμακα. Τώρα, οι ψυχοκοινωνικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει ένα παιδί, ένας έφηβος, ένας νεαρός ενήλικας που νοσεί, είναι επώδυνες, είναι βαθιές, είναι σχεδόν αόρατες. Υπάρχει σοκ, άρνηση, θλίψη, άγχος, θυμός, ενοχές, κρίσεις πανικού. Προκλήσεις για προσωπικές σχέσεις, την ανασυγκρότηση της ταυτότητας, την αυτονομία, τη σεξουαλικότητα, την εικόνα του σώματος. Πολιτισμικά εμπόδια σε μετανάστες, πρόσφυγες, Ρωμά, LGBTQ κοινότητα. Είναι προφανές ότι ο καρκίνος δεν σταματά μετά το πέρας θεραπείας. Υπάρχει και επόμενη μέρα. Το παιδί που νοσεί, η οικογένεια ολόκληρη έρχεται αντιμέτωπη με μια νέα πραγματικότητα, με πολλές νέες προκλήσεις, όπου δυστυχώς οι κρατικές δομές δεν είναι έτοιμες να αντιμετωπίσουν αυτή την νέα πραγματικότητα. Είναι ελλειπείς.
οι προκλήσεις είναι ακόμα πιο μεγάλες για τις οικογένειες που ζουν στην επαρχία. Και θα ήθελα να προσθέσω σε αυτό το σημείο ότι για το 2023-2024 το Καρκινάκι παρέχει δωρεάν υπηρεσίες σε 110 οικογένειες. Οι 80 από αυτές βρίσκονταν στην επαρχία. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο μεγάλη είναι η ανάγκη των παιδιών που νόσησαν και της οικογένειας ολόκληρης. Τώρα, τα τελευταία χρόνια, ευτυχώς, στην Ελλάδα μιλάμε για τις απότερες επιπλοκές του παιδιατρικού καρκίνου, τα late effects, τα οποία ορίζονται 5 χρόνια μετά το τέλος της θεραπείας. Οι συχνότερες, λοιπόν, επιπλοκές αφορούν ενδοκρινολογικές διαταραχές, καρδιαγγειακά νοσήματα και μεταβολικό σύνδρομο ή παχυσαρκία. Τα κορίτσια έχουν αυξημένη πιθανότητα να εμφανίσουν οθικική ανεπάρκεια, όπου συνδέεται με την απουσία εμμήνου ρύσης, ενώ τα αγόρια παρουσιάζουν ελάττωση ή απουσία σπερματοζωαρίων. Συναντάμε σημαντικές διαφορές στις γνωστικές λειτουργίες αναφορικά με το IQ, με την λεκτική και πρακτική νοημοσύνη μεταξύ επιβιωσάντων και υγιών μαρτύρων. Τώρα, όσον αφορά τα ζητήματα γονιμότητας και αναπαραγωγικής υγείας, τελευταίες έρευνες δείχνουν ότι μεταξύ 40% και 80% των κοριτσιών που νοσούν από καρκίνο διατρέχουν υψηλό κίνδυνο υπογονιμότητας, ενώ το 1/3 έως και τα 3/4 των ανδρών ενδέχεται να οδηγηθούν σε στήρωση μετά τη θεραπεία. Παρά τις σημαντικές εξελίξεις στον τομέα της διατήρησης γονιμότητας, παραμένει απογοητευτικό το γεγονός ότι οι ασθενείς σε ολόκληρη την Ευρώπη, όχι μόνο στην Ελλάδα, δεν λαμβάνουν επαρκή ενημέρωση. Δεν προβλέπεται ασφαλιστική κάλυψη για την κρυοσυντήρηση οαρίων σε ασθενείς. Ωστόσο, θα ήθελα να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι σε μια τελευταία μας συνάντηση με τον κύριο Θεμιστοκλέους αναφέρθηκε ότι εξετάζεται το γεγονός να καλύπτεται η διαδικασία αυτή σε συγκεκριμένες ασθένειες που επιβάλλεται ιατρικά, όχι σε όλο τον πληθυσμό. Οι διαθέσιμες μέθοδοι διατήρησης γονιμότητας στα κορίτσια, ανάλογα με την ηλικία, την έναρξη ή όχι της εμμήνου ρύσεως και την ασθένεια, περιλαμβάνουν την κατάψυξη οθικικού ιστού, τη μετάθεση των οθικών έξω από το πεδίο ακτινοβολίας και την κατάψυξη οαρίων, εφόσον τα κορίτσια έχουν μπει στην εφηβεία. Τώρα, στα αγόρια, η διατήρηση γονιμότητας αποτελεί άμεση συνάρτηση της ηλικίας τους και της δυνατότητας εξπερμάτωσης. Στην περίπτωση που δεν είναι εφικτή εξπερμάτωση, η κατάψυξη ορχικού ιστού είναι η επόμενη επιλογή. Και θα μεταφερθώ στις κοινωνικο-οικονομικές ανισότητες και προκλήσεις που αντιμετωπίζουν νεαροί ενήλικες, οι οποίες είναι πολυεπίπεδες. Ωστόσο, η αναγνώριση και η εφαρμογή του δικαιώματος στη λύθη από τη χώρα μας είναι ένα πρώτο βήμα, είναι ένα σημαντικό βήμα για την άμβλυνση των προκλήσεων που βιώνουν. Σε μία πρόσφατη μελέτη του Youth Cancer Europe, το μέσο ποσοστό επιστροφής των νεαρών ενηλίκων στην εργασία είναι μόλις 64% μετά από 18 μήνες. Ενώ οι επιζώντες του καρκίνου έχουν 40% περισσότερες πιθανότητες να είναι άνεργοι και 3 φορές περισσότερες πιθανότητες να λαμβάνουν επιδόματα αναπηρίας. Επομένως, το δικαίωμα στη λύθη έρχεται για να αμβλύνει όλες αυτές τις προκλήσεις. Θεσμοθετήθηκε τον Απρίλιο του 2024, εφαρμόζεται λοιπόν στην Ελλάδα από την Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών. Επομένως, δεν λαμβάνεται υπόψη το ιστορικό καρκίνου 5 χρόνια μετά την πλήρη ίαση για ασθενείς που διαγνώστηκαν πριν τα 18 έτη και 10 χρόνια μετά την ίαση για ενήλικες. Ισχύει για τις ασφάλειες ζωής, υγείας και δανειοληπτών. Θέλω να πω ότι μέχρι πρότινος τα παιδιά που είχαν νοσήσει με καρκίνο δεν μπορούσαν να πάρουν στεγαστικό δάνειο ή δάνειο για τις σπουδές τους λόγω της νόσησης. Και πάμε σε ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι που αφορά τη μετάβαση. Τη μετάβαση αυτών των ασθενών από την παιδιατρική ογκολογία στην ενήλικη ζωή. Δυστυχώς, η συνεχής παρακολούθηση στην Ελλάδα διακόπτεται. Η έλλειψη δικτύου ομάδα γιατρών είναι μεγάλη. Η μετάβαση είναι μια απαιτητική διαδικασία που χρειάζεται υποστήριξη. Χρειαζόμαστε έναν χώρο όπου ο ασθενής θα μεταφέρεται από τον παιδιατρικό χώρο στο χώρο ενηλίκων. Σήμερα έχουμε το ιατρείο follow-up, το οποίο βρίσκεται στα εξωτερικά ιατρεία και δέχεται ασθενείς μέχρι 20 με 21 ετών. Και έπειτα οι ασθενείς αυτοί παραπέμπονται σε νοσοκομεία ενηλίκων ανάλογα με τον τύπο του καρκίνου. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι
Φανταστείτε έναν ασθενή 20 ετών με διάγνωση καρκίνου σε ένα νοσοκομείο ενηλίκων. Σε καμία περίπτωση δεν υποτιμώ τις ανάγκες των ενηλίκων. Απλά θα ήθελα να τονίσω πόσο διαφορετικές και ιδιαίτερες είναι ανάγκες των παιδιών αυτών. Είναι τα παιδιά που είναι το μέλλον μας, είναι οι αυριανοί πολίτες. Δεν θα πρέπει όλους αυτούς εμείς λοιπόν να τους στηρίξουμε ψυχικά και σωματικά, να είναι παραγωγικοί όταν θα βγουν στην ακαδημαϊκή τους έτσι, πορεία και επαγγελματική. Τώρα, οι κλινικές μετάβασεις. Στην Ολλανδία, παραδείγματος χάρη, η κλινική μετάβαση αποτελείται από μια διεπιστημονική ομάδα με παιδοογκολόγο, ογκολόγο, νοσηλευτή, γυναικολόγο, ενδοκρινολόγο, ψυχίατρο, ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό, φυσικοθεραπευτή, εργοθεραπευτή, διατροφολόγο, νομικό σύμβουλο, εκπαιδευτικό ή ειδικό επαγγελματικού προσανατολισμού. Ποια είναι τα κύρια αιτήματα των νεαρών ενηλίκων στις κλινικές μετάβασεις, τα οποία αιτήματα είναι κοινά με αυτά που έρχονται και σε εμάς στο καρκινάκι, αφορούν τη ψυχική υγεία και τη συναισθηματική υποστήριξη, άγχος, κατάθλιψη, διαταραχή μετατραυματικού στρες, ανασυγκρότηση της ταυτότητας, σεξουαλική υγεία και γονιμότητα. Όπως ανέφερα και πριν, η ενημέρωση είναι ανεπαρκής. Και ας μην γελιόμαστε, η σεξουαλική υγεία εξακολουθεί να είναι ταμπού στη χώρα μας. Τα παιδιά μοιράζονται μαζί μας δυσκολίες όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Ερωτήσεις του τύπου «Είναι φυσιολογικό να πονάω?» «Νιώθω άβολα που έχω χάσει τα μαλλιά μου, έχω πάρει κιλά μετά τη θεραπεία. Δεν είμαι έτοιμη να βγω ραντεβού». Θέματα που αφορούν την εκπαίδευση, την εργασία, την καριέρα, την κοινωνική επανένταξη, την αυτονομία και την κατανόηση των μακροπρόθεσμων επιπτώσεων. Αυτή είναι η βιβλιογραφία και θα ήθελα να κλείσω με το εξής. Το survivorship είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίζουμε με σεβασμό, με ειλικρίνεια, όχι με μεσοστρέφεια. Η επιβίωση, ναι, είναι το πρώτο βήμα. Η ποιότητα ζωής όμως είναι ο τελικός μας στόχος. Υπάρχουν κενά, υπάρχουν προκλήσεις, όμως είναι κοινές για όλους μας. Δεν πρέπει να νιώθουμε φτωχοί συγγενείς της Ευρώπης. Αντίστοιχα προβλήματα αντιμετωπίζουν και άλλες ευρωπαϊκές πόλεις. Θα ήθελα να πω ότι μετρήσιμα η έκβαση των ασθενών συνολικά στη χώρα μας είναι υψηλότερη από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Ναι, έχουν γίνει αλλαγές, χρειαζόμαστε και άλλες. Θα πρέπει να επικοινωνούνται αυτές οι αλλαγές κάθετα, δηλαδή προς τον ασθενή. Ιδάλλως, αν αυτό δεν συμβαίνει, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνουμε σωστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Λιόπετα. Να σταθώ και εγώ σε αυτή την έλλειψη σαφούς πλάνου και εξειδικευμένου δικτύου γιατρών για αυτή τη μετάβαση από τον παιδικό καρκίνο στην ενήλικη ζωή. Να σταθώ επίσης στο δικαίωμα της λύθης, το οποίο είναι κάτι πολύ σημαντικό επίσης, το οποίο καταφέραμε. Και να πω έτσι ως ελπιδοφόρο ότι στο συνέδριό μας φέτος της ΕΛΟΚ η πρώτη ΥΠΕ ανακοίνωσε μια προσπάθεια στο νοσοκομείο Αγίου Σάββας για τη δημιουργία ενός πιο διαμορφωμένου και ολοκληρωτικού δικτύου υποστήριξης όλων των νεαρών επιβιωσάντων από το καρκίνο. Περνάμε τώρα στη συνέχεια με την κυρία Χαρά Παπακοστοπούλου. Θα μας μιλήσει λίγο για το κομμάτι τώρα, θα πάμε έτσι ηλικιακά, λίγο πιο μετά, λίγο να δούμε τι γίνεται με τον καρκίνο και την μητρότητα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια όμορφη βασίλισσα, που την έλεγαν Τζόι. Ζούσε σε ένα κάστρο που ήταν χτισμένο σε ένα καταβράσινο λόφο. Από τη μία πλευρά του κάστρου μπορούσε κανείς να δει τη θάλασσα και το όμορφο ηλιοβασίλεμα. Και από την άλλη, τα ψηλά επιβλητικά βουνά που κάθε πρωί ανέτειλε φωτεινός και ζεστός ο ήλιος. Η Τζόι ήταν ένα κορίτσι πολύ όμορφο, με μαύρα γυαλιστερά μαλλιά, με ζεστά καστανά μάτια, γεμάτη αισιοδοξία που της άρεσε να ζει χαρούμενη και ευτυχισμένη με τους ανθρώπους που αγαπούσε. Ήταν παντρεμένη με τον καλόκαρδο βασιλιά, που τον αγαπούσε πολύ. Τον φρόντιζε, λάτρευε να είναι μαζί του και να ταξιδεύει.
ζεστή καρδιά του, το φωτεινό χαμογελό του, τα αστεία που της έκανε και γελούσε δυνατά, έκανε τη ζωή τους υπέροχη και ευλογημένη. Ένα μεγάλο τους όνειρο και επιθυμία ήταν να αποκτήσουν παιδάκια, να μεγαλώσουν όλοι μαζί, να γελάνε, να παίζουν, να ταξιδεύουν, να αγαπιούνται. Κάθε φορά που έκανε αυτή τη σκέψη, πάγωνε η καρδιά της. Ένα γκρίζο πέπλο την κάλυπτε. Όταν ήταν κάποτε νέα και δυνατή και όμορφη, πριν γνωρίσει το καλόκαρδο βασιλιά, όλες οι πριγκίπισσες της ηλικίας της παντρεύονταν και έκανε παιδάκια. Τότε όμως συνέβη κάτι δυσάρεστο στη ζωή της Τζόι. Ένα μικρό δηλητηριασμένο βέλος καρφώθηκε στο αριστερό της στήθος και αρρώστησε βαριά. Αυτή λοιπόν είναι η αρχή από το παραμύθι που έγραψα όταν ήμουν έγκυος και προορίζεται για τα παιδιά μου. Είναι η ιστορία της Τζόι. Η ιστορία μου. Συγγνώμη. Η ιστορία προς τη μητρότητα έχοντας νοσήσει με καρκίνο μαστού. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Λίγο μετά τα 30 χρόνια μου, ψηλάφισα τυχαία στο ντουζ το αριστερό μου στήθος ένα μικρό ογκίδιο και αμέσως θορυβήθηκα και πήγα σε χειρουργό μαστού. Στην αρχή δεν φάνηκε ύποπτο, χαρακτηρίστηκε νοαδένομα, καλοήθης όγκος μαστού. Μετά από 3 μήνες, αφού επανέλαβα τον υπέρηχο, ο όγκος είχε μεγαλώσει και έπρεπε να αφαιρεθεί. Στη συνέχεια κάνω το πρώτο χειρουργείο, διαπιστώνεται ότι πρόκειται για κακοήθεια. Προχωράμε στο δεύτερο χειρουργείο, που αφαιρείται ένα μεγάλο τμήμα του στήθους, καθώς και καθαρισμός λεμφαδένων, γιατί ο κύριος καρκίνος είχε βιαστεί, είχε προχωρήσει σε έναν από αυτούς. Έκλαψα λίγο, φοβήθηκα πολύ και μετά στάθηκα με ψυχρότητα και σεβασμό απέναντί του. Τα έκανα όλα μηχανικά, με μία ανάσα, όπως όταν κάνεις βουτιά στα βαθιά. Έτσι ένιωθα. Φοβήθηκα να δω το ακροτηριασμένο στήθος μου, φοβήθηκα να αγγίξω τις ουλές μου, φοβήθηκα για τη θηλυκότητά μου, φοβήθηκα τις ανασφάλειές μου, αλλά τα αντιμετώπισα όλα με σύνεση, ψυχραιμία και με μια πηγαία αισιοδοξία που με διακρίνει. Μετά τα χειρουργεία ακολούθησαν οι χημειοθεραπείες. Το διάστημα των χημειοθεραπείων προσπαθούσα πολύ να σταθώ δυνατή απέναντι σε όλα όσα είχαν συμβεί και συνέβαιναν. Έβλεπα μόνο το φως στο τούνελ. Ευτυχώς, γιατί μερικές φορές το σκοτάδι ήταν βαρύ και μοναχικό. Τη στιγμή που είχα τους πάντες γύρω μου, την έννοια τους, την αγάπη τους, τη συμπαράστασή τους στο μέγιστο βαθμό, εκείνη ακριβώς τη στιγμή ήμουν απόλυτα μόνη. Εγώ και αυτός. Το πρώτο πράγμα που με απασχόλησε αμέσως μετά τη διάγνωση, εκτός από την απώλεια των μαλλιών μου, πριν ακόμα ξεκινήσω τις χημειοθεραπείες, ήταν το κεφάλαιο μητρότητα. Το έθεσα σαν θέμα στον ογκολόγο μου, αλλά αυτός μου τόνισε σταθερά και απόλυτα σχεδόν ότι δεν είχαμε χρόνο να προβούμε σε διαδικασίες κατάψυξης οαρίων. Έπρεπε να διασφαλίσουμε με κάθε τρόπο την υγεία μου. Και έτσι ξεκίνησα αμέσως τις χημειοθεραπείες, στη συνέχεια ακολούθησαν οι ακτινοβολίες και τέλος η ορμονοθεραπεία, παρέα με τη διακοπή της έμεινου ρύσης. Το θέμα μητρότητα κατά τη διάρκεια της ορμονοθεραπείας ήταν ένα μεγάλο τραύμα, μια πληγή ανοιχτή, γιατί το είχα σχεδόν αποκλείσει σαν σκέψη. Εξάλλου, είχαν φροντίσει και κάποιοι γιατροί σχετικών ειδικοτήτων, εννοείται, να μου αναφέρουν ότι δεν θα επανέλθει περίοδος, αν επανέλθει δεν θα είναι κάθε μήνα και αν αδιαθετήσω δεν θα έχω παραγωγή οαρίων από τις οθήκες μου. Και το πιο σκληρό που είχα ακούσει από έναν ογκολόγο είναι «Δεν ξέρουμε καλά αν θα ζήσεις και εσύ ρωτάς για το αν θα διαθετήσεις». Με έκανα να νιώθω ανόητη και βιαστική, να φοβάμαι περισσότερο και να θυμώνω με αυτόν τον κύριο καρκίνο που θα μου στερούσε το δικαίωμά μου, την επιλογή μου. Εντελώς τυχαία είχα δει μία συνέντευξη στην εκπομπή «Πρωταγωνιστές» από μία εθελόντρια του άλματος ζωής που κατάφερε να αποκτήσει μωρό μετά τον καρκίνο. Για μένα αυτή η στιγμή ήταν ορόσημο, ήταν μία ακτίνα φωτός. Την Ειρήνη τη γνώρισα, θα την έχω πάντα στην καρδιά μου, γιατί μου προσέφερε εκείνη τη δύσκολη στιγμή αυτό που είχα ανάγκη. Και εξάλλου ήταν και ο λόγος που έγινα εθελόντρια. Κάθε φορά εξάλλου που μοιράζομαι δημόσια την ιστορία μου, εύχομαι να δώσω κι εγώ μία ανάσα ανακούφισης και ελπίδα σε κάποια γυναίκα που μπορεί να έχει χειρουργηθεί
και το μέλλον της να μοιάζει αβέβαιο και σκοτεινό. Τα χρόνια περνάνε. Έρχεται η μέρα, λίγο πριν ολοκληρωθεί η πενταετής ορμονοθεραπεία και αδιαθετώ. Έρχεται και η μέρα που στον υπέροχο βλέπω και ο Άρια. Και είναι η στιγμή λοιπόν που αναθάρισα και άρχισα να ελπίζω δειλά-δειλά. Δεν θα ξεχάσω, όταν ήταν η μητέρα μου σε κόμμα στην εντατική, της φώναζα, μήπως χαρεί και ξυπνήσει, ότι εμφανίστηκα να βγάσω σε οθήκες μου. Αλλά δεν ξύπνησε ποτέ τελικά. Πόσο σκληρό είναι να είσαι αποκομμένος από κάθε έννοια της μάνας. Είχα ήδη γνωρίσει τον άντρα μου και του είχα μιλήσει για όλα φυσικά. Θέλαμε και οι δύο να αποκτήσουμε παιδιά. Ήταν απόλυτα υποστηρικτικός, αισιόδοξος και με σεβασμό στάθηκε δίπλα μου στις ιδιαιτερότητες των διαδικασιών. Η απόκτηση των παιδιών μας δεν ήταν εύκολη. Όμως τώρα ο σκοπός ήταν διαφορετικός. Δεν πάλευα για τη ζωή μου αυτή τη φορά. Πάλευα για το όνειρο. Μετά το γάμο μας, έπρεπε να θέσω το θέμα εγκυμοσύνης στον ογκολόγο μου. Είχαν περάσει 7 χρόνια από τη διάγνωση. Ετοίμασα τις σημειώσεις μου, τα ερωτήματά μου, οπλίστηκα με θάρρος, έχοντας πολύ άγχος και αγωνία και η απάντηση που πήρα ήταν θετική. Μου έδωσε σχεδόν την ευχή του. Βεβαίως, επισκέφτηκα και άλλους για να είμαι σίγουρη και από όλους πήρα το OK για να συνεχίσω. Οι γυναικολόγοι ακόμα πιο υποστηρικτικοί και αισιόδοξοι. Η περίοδος μου σταθερή, ο κύκλος των οαρίων σωστός, οι εξετάσεις μου ιδανικές και επί 2 χρόνια κάθε μήνα στο γυναικολόγιο για έλεγχο ορυξίας. Είχα δυστυχώς 2 ή 3 αποβολές με αυτόν τον τρόπο. Κι άλλες εξετάσεις, κι άλλοι γιατροί, καμία όμως σίγουρη απάντηση για το τι ακριβώς συμβαίνει. Κανένας γιατρός δεν μπορούσε να μου απαντήσει για ποιο λόγο οι εγκυμοσύνες δεν συνέχιζαν. Ανεξήγητη υπογονιμότητα, κάποια βλάβη στις οθήκες μου και την ποιότητα οαρίων από τη χημειοθεραπεία, ίσως η ηλικία μου, ήμουνα και 40 χρονών πια. Και μετά μου προτείνουν εξωσωματική, κάτι που αρχικά το θεωρούσα απαγορευμένο και επικίνδυνο λόγω του ιστορικού μου. Μετά, από ενδελεχή έρευνα και πολλά ραντεβού, για ακόμα μια φορά σε κέντρα εξωσωματικής και σε ογκολόγους, βεβαίως για να πάρω την ευχή τους ακόμα μια φορά, καταλήγω να κάνω προσπάθειες σε φυσικό κύκλο χωρίς τη χορήγηση ορμονών. Η πρώτη φορά ήταν τρομακτική σχεδόν, άγνωστη και ψυχρή διαδικασία. Ακολούθησε ένας δρόμος με πολύ πόνο, αγωνία, απογοήτευση, κούραση, υπομονή και πολλή επιμονή. Κάναμε πολλά χιλιόμετρα και το κόστος ήταν μεγάλο. Πολλές προσπάθειες, νομίζω 7. Μέχρι που ήρθε η στιγμή που είπα άλλη μία και τέλος. Και το εννοούσα. Το είχα συζητήσει με τον άντρα μου και ξεκινήσαμε για μία τελευταία φορά τις γνώριμες διαδικασίες. Μια μέρα πριν την εξέταση της χωριακής είχα λίγο αίμα και πίστευα ότι ήταν σημάδι αποβολής. Και έκλαψα. Έκλαψα πολύ, πάρα πολύ. Δεν είχα άλλο κουράγιο, άλλη δύναμη. Έπρεπε να παραιτηθώ και δεν το συνηθίζω. Αλλά τα αποτελέσματα ήταν διαφορετικά. Αυτά τα μικρά σποράκια τελικά είχαν γραπωθεί για τα καλά στη μήτρα μου. Και έτσι αποκτήσαμε την Πέτη και το Σταμάτη. Τα παιδιά μας, που γέμισαν τη ζωή μας με αγάπη και φως. Δεν με ολοκλήρωσα. Πάντα ήμουν ολόκληρη. Απλά επιθυμώ να ζήσω μαζί τους, να πορευθώ, να εξελιχθώ, να μεγαλώσω με δεδομένο την αγάπη, την καθάρια, την ανιδιοτελή. Αν κάποιος έλεγε στην 30χρονη Χαρά ότι θα χρειαζόταν να κάνει όλη αυτή τη διαδρομή για να αποκτήσει όλα όσα έχει σήμερα, θα δεχόταν με χαρά. Το μεγαλύτερο κεφάλαιο της ζωής μου έχει ανοίξει εδώ και 5 χρόνια και είμαι ευγνώμων για όλα όσα ζω και νιώθω κάθε μέρα που περνάει. Θα ήθελα να κλείσω όμως όπως ξεκίνησα, να μην σας κουράσω άλλο, με το τέλος του παραμυθιού της Joy λίγο πριν γεννήσει. Ήταν ακόμα έγκυος. Πόσο ευτυχισμένη ήταν η Joy. Επιτέλους είχε μωράκια στην κυλίτσα της που μεγάλωνε κάθε μέρα περισσότερο και αυτά κάθε μέρα χόρεπαν εκεί μέσα. Ένιωθε απέραντη ευγνωμοσύνη που αυτές οι 2 ψυχές την επέλεξαν για μανούλα τους.
ένιωθε μοναδική και ξεχωριστή που έδωσε την ευκαιρία να έρθουν στο φως αυτά τα δύο πλάσματα μέσα από το κορμί της και την απέραντη αγάπη που είχε στον καλόκαρδο βασιλιά. Ένιωθε ότι το δηλητηριασμένο βέλος και η διαδρομή ολάκερη που διένυσε τελικά ήταν θείο δώρο, ένα δώρο παντοτινό, μάθημα ζωής. Ένιωθε ότι όλα όσα λουλουδάκια μαράθηκαν στην κοιλίτσα της ήταν για να έρθει αυτή η στιγμή να αποκτήσει αυτά και μόνο τα μωράκια, κανένα άλλο. Η καρδιά της ζέστανε για πάντα και τον γκρίζο πέπλο που την κάλυπτε τόσα πολλά χρόνια το άρπαξαν τα μωρά με τα μικροσκοπικά χεράκια τους, έπαιξαν μαζί του και μετά το έκαναν 1000 κομμάτια. Δεν ήθελαν να υπάρχει τίποτε περιττό εκεί μέσα. Δεν ήθελαν τίποτε περιττό ανάμεσα στη μαμά τους και σε αυτά. Ήθελαν να ακούν τη ζεστή καρδιά της να χτυπάει χαρούμενη, δυνατή και ελεύθερη, χωρίς να την πιέζει και να τη στενεχωρεί τίποτε πια. Κι έτσι, περιμένοντας να συναντηθεί η οικογένεια, να γεννηθούν τα μωράκια, να δουν το πρόσωπο της μαμάς Τζόι και του μπαμπά τους του καλόκαρδου βασιλιά, έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Παπακριστοπούλου. Χαρά, σε ευχαριστούμε πολύ για το μοίρασμα αυτό το συγκινητικό. Ήδη από κάτω έτσι ο κόσμος δείχνει πολύ συγκινημένος και για τη δύναμη που επέδειξε σε όλο αυτό το δρόμο, δύσκολο, εύκολο. Εσύ μπορείς να το αξιολογήσεις καλύτερα, νομίζω, από τον καθένα μας. Οπότε, τώρα μετά τη βιωματική αφήγηση, μπορούμε να περάσουμε στην κυρία Θεοδώρα Ψαλτοπούλου, να δούμε λίγο έτσι και το επιστημονικό κομμάτι του καρκίνου και της εγκυμοσύνης. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λέγομαι Δώρα Ψαλτοπούλου, είμαι παθολόγος, καθηγήτρια επιδημιολογίας και προληπτικής ιατρικής στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα, όπου έχουμε και πάρα πολλές γεννήσεις στην Πανεπιστημιακή Γυναικολογική Κλινική και εμείς ως παθολογικοί συνεργαζόμαστε πάρα πολύ για να έχουμε ανάμεσα σε όλα τα περιστατικά και περιστατικά όπως ακριβώς το προηγούμενο, που συγχαίρω την μαμά, όπου σε μία έτσι δραματική, μετά από μία δραματική διάγνωση αγωνίστηκε και η ίδια, αγωνίστηκαν και όλο το περιβάλλον της και οι γιατροί γύρω, μια που δεν ανέφερε ένα γιατρό, αλλά περισσότερο από έναν γιατρούς, για ένα θετικό αποτέλεσμα, ένα τόσο θετικό αποτέλεσμα, μία από τις πιο σημαντικές στιγμές της ζωής μας, μία εγκυμοσύνη που γεννάμε υγιή παιδιά. Είναι όμως τόσες άλλες γυναίκες γύρω μας τυχερές, έτσι ώστε μέσα σε μία τραγική ατυχία να ζήσουν κάτι τέτοιο. Είναι ένας τεράστιος αγώνας που συνδέεται χρονικά μία από τις πιο ωραίες στιγμές της ζωής μας, η εγκυμοσύνη και απόκτηση υγιών παιδιών, με μία από τις πιο δυσάρεστες στιγμές της ζωής μας, τη διάγνωση και την αντιμετώπιση ενός καρκίνου. Και πρέπει να παλέψουμε και για μας τις ίδιες και για τα παιδιά μας και όχι μόνο εκείνες τους 9 μήνες εγκυμοσύνης, αλλά ίσως και για πολλά χρόνια και πριν και μετά. Έχουμε όχι μόνο τον καρκίνο του μαστού, έχουμε και άλλους καρκίνους. Ο μαστός είναι από τους συχνότερους. Έχουμε τον καρκίνο του τραχύλου, καρκίνο του δέρματος και μελανόματος, λεμφώματα, λευχαιμίες και το καρκίνο του θηροειδή ως τους πιο συχνά εμφανιζόμενους καρκίνους και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, όπου στην ίδια μέρα, στις ίδιες μέρες έχεις ως σωματικά, ψυχικά και πνευματικά να οργανωθείς έτσι ώστε να φέρεις πέρα την εγκυμοσύνη και ταυτοχρόνως στο δεύτερο, τρίτο μήνα, έκτο μήνα να σου πούνε ότι υπάρχεις και από καρκίνο. Αν σκεφτούμε ότι στην Ελλάδα, για παράδειγμα, που τώρα το 2024 είχαμε ένα πολύ αρνητικό ρεκόρ γεννήσεων, περίπου 64.000 γεννήσεις
σε ολόκληρη την Ελλάδα όταν έχουμε 110.000 καρκίνους, μια τεράστια υπογεννητικότητα που δεν είχε προβλεφτεί ποτέ. Φανταστείτε, στις 64.000 γεννήσεις, περίπου 60 γυναίκες εκείνη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης θα τους διαγνωστεί και ένας από αυτούς τους καρκίνους με τους οποίους αναφέραμε. Να προσθέσω και το πολύ σπάνιο καρκίνο του γαστεντερικού, οι οποίοι είναι και οι πιο θανατηφόροι. Και εδώ έκανα έτσι με την ευκαιρία, και ευχαριστώ πολύ για το θέμα, έψαξα τη βιβλιογραφία όπου υπήρχαν πολύ λίγα στοιχεία, στατιστικά. Εδώ πέρα είναι κάποια δεδομένα που δημοσιεύτηκαν πέρυσι από τη Μεγάλη Βρετανία, όπου σε ένα πολύ καλό περιοδικό, το British Journal of Cancer, όπου σε 120 γυναίκες, μέση ηλικία διάγνωση 33 έτη, είχαμε το μαστό, 1 στις 4 γυναίκες, δέρμα 1 στις 5 και αιματολογικούς καρκίνους το 15%. Οι περισσότερες διαγνώστηκαν είτε με υπέρηχο ή με μαράι. Τη χημειοθεραπεία τη λάβανε σωστά, όχι στον πρώτο τρίμηνο, αλλά δεύτερο με τρίτο τρίμηνο. Επομένως, αν σκεφτούμε ότι η ακτινοθεραπεία δεν την θέλουμε παρά μόνο σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις, γενικά είναι τερατογόνος. Καταλαβαίνουμε ότι στο πρώτο τρίμηνο αυτό που μας μένει είναι η χειρουργική παρέμβαση. Το 37% υποβλήθηκαν σε χειρουργείο και ένα 40% δεν έλαβε θεραπεία κατά την εγκυμοσύνη, όπου τα δεδομένα δείχνουν ότι ειδικά αν διαγνωστούμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αλλά στο αρχικό τρίμηνο και δεν λάβουμε θεραπεία, έχουμε πολύ μικρότερη επιβίωση συγκριτικά με το να είχαμε λάβει τη θεραπεία. Είχαν 80% ζωντανές γεννήσεις, διότι περίπου στο 15 με 20% το υπόλοιπο αποφασίσανε είτε οι γυναίκες να σταματήσουν την εγκυμοσύνη, τα ζευγάρια, να το θέσω ίσως πιο σωστά, είτε είχαν αποβολή. Ένα 30% πρόωρη τοκετή. Η μητρική θνησιμότητα, αυτό είναι η υπογράμμιση στο δραματικό 20% κατά τη διάρκεια και μετά από περίπου 1 χρόνο από την εγκυμοσύνη, 20% μητρική θνησιμότητα. Και βεβαίως είναι κάτι πολύ σπάνιο μεν την ίδια στιγμή να έχεις εγκυμοσύνη και καρκίνο και θέλει περισσότερες καταγραφές. Με το να σταματήσουμε την εγκυμοσύνη δεν είναι απαραίτητο ότι θα έχουμε και μεγαλύτερη επιβίωση και γενικά προσπαθούμε η θεραπεία που θα λάβουν και εγκυμονούσες με καρκίνο, αλλά να είναι συγκρίσιμη με τη θεραπεία που λαμβάνουν οι μη εγκυμονούσες. Είναι η δεύτερη αιτία καρκίνου, ο καρκίνος του μαστού που μόλις ακούσαμε στην εγκυμοσύνη. Υπάρχουν πολλοί λόγοι γιατί μπορεί ταυτοχρόνως να το έχουμε αυτό και επειδή γενικά αποφασίζουμε σε όλο και μεγαλύτερη ηλικία να μείνουμε έγκυες, ένας λόγος είναι και ότι υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα είτε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είτε λίγο πριν να έχουμε εμφανίσει κάποιο καρκίνο. Όπως αυτόν υπάρχουν διάφοροι τύποι καρκίνων του μαστού που συνήθως διαγνώσκονται και ανάμεσα σε όλους είναι δυστυχώς και ο triple negative, ο οποίος είναι ο πιο επιθετικός, περισσότερο τον βλέπουμε στις νεαρές γυναίκες και έχει μεγαλύτερη συσχέτιση με τον BRCA. Προσπαθούμε προφανώς να μην κάνουμε αξονικές. Η μαστογραφία κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αν ψηλαφίσουμε κάτι, είναι ασφαλής, διότι έχει μικρή ακτινοβολία και έχουμε έτσι, και εδώ είναι μία δημοσίευση που είχαμε κάνει με πολύ λιγότερα δεδομένα από το νοσοκομείο μας πριν 10 χρόνια. Υπάρχουν διάφορες προκλήσεις και στην φαρμακευτική αγωγή που θα λάβουν οι εγκυμονούσες, διότι όπως είπαμε δεν λαμβάνουμε κατά το πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, στην ακτινοθεραπεία που δεν μπορούν να λάβουν και επομένως ειδικά για το πρώτο τρίμηνο πηγαίνουμε στο χειρουργείο, ορμονικούς χειρισμούς που δεν μπορούμε να κάνουμε όπως την ταμοξιφένη και επομένως πρέπει να περιμένουμε αργότερα ή αν το αποφασίσουμε. Επίσης τρανστούζουμα, άλλη φαρμακευτική αγωγή και επομένως αυτό σημαίνει ότι μία εγκυμοσύνη όπου ταυτόχρονα έχει και διάγνωση ογκολογική αιματολογικής κακοήθειας
είναι εγκυμοσύνη στους survivors, είναι μία εγκυμοσύνη πολύ ψηλού κινδύνου που θέλουν τους μευτήρες, τους γυναικολόγους, τους ογκολόγους, τους ακτινοθεραπευτές, τους ψυχολόγους, τους εμβριολόγους, τους παιδίατρους, όλους μαζί, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε την υγεία και της μητέρας και των παιδιών. Και εδώ είναι έτσι ένα slide που δείχνει τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται ανά τρίμηνο εγκυμοσύνης. Το χειρουργείο, όπως είπαμε, δεν το σταματάμε ποτέ, είναι ασφαλές κατά όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Λίγο αυξάνεται η πιθανότητα για αποβολή και ειδικά στο πρώτο τρίμηνο που δεν μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε άλλο, η μαστεκτομή είναι ο τρόπος αντιμετώπισης. Χημειοθεραπεία όσο πιο αργά τόσο πιο καλύτερα και έχουμε συγκεκριμένα φάρμακα και έχει και αυτό κάποιες μικρές επιπλοκές που δεν είναι πολύ σημαντικές με σωστή παρακολούθηση από τον μευτήρα. Θέλουμε περίπου εβδομαδιαίες θεραπείες. Ακτινοθεραπείες δεν τις θέλουμε, διότι έχουν τερατογόνο δράση. Παρά μόνο σπανίως βλέπουμε, ας πούμε, γυναίκες με εγκεφαλικές μεταστάσεις που δεν έχουν άλλη δυνατότητα. Ορμονική αντιμετώπιση δεν τη θέλουμε. Ανοσοθεραπεία επίσης δεν την θέλουμε. Και πάμε στις αιματολογικές κακοήθειες. Από τις 100 γυναίκες με καρκίνο, οι 6 θα είναι με λέμφωμα Hodgkin και οι 5 με non-Hodgkin λέμφωμα. Το non-Hodgkin είναι ακόμα χειρότερο, που μπορεί να μας προκαλέσει ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα, γιατί μπορεί ακόμα και να επιδράσει άμεσα στα αναπαραγωγικά όργανά μας. Έχουμε διάφορη συμπτωματολογία και έχουμε οδηγίες συγκεκριμένες για τη φαρμακευτική αγωγή την ασφαλή και για το Hodgkin και το non-Hodgkin. Και επίσης πάντοτε, ακόμα και στην πρώτη εγκυμοσύνη, πάντοτε κοιτάζουμε μαζί με την εγκυμονούσα, ή αν μιλάμε για το cancer survivor, πώς θα κρατήσουμε τη γονιμότητα της γυναίκας, έτσι ώστε να μπορεί εν δυνάμει μετά τα πρώτα 2-3 χρόνια τις θεραπείες που έχουμε και τη μεγαλύτερη πιθανότητα υποτροπών, να ξαναμείνει έγκυος αν η ίδια το επιθυμεί. Εδώ πέρα να πούμε ότι η εγκυμοσύνη στους επιβιώσαντες από καρκίνο θεωρείται υψηλού κινδύνου για θνητότητα και θνησιμότητα, και εδώ πέρα βλέπετε το δραματικό νούμερο 58 versus 5 σε 100.000 γυναίκες, και αυτό είναι το πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρουμε, και όταν είμαστε cancer survivors πρέπει να είμαστε με πολύ καλή ομάδα έμπειροι και από κοντά σε οποιοδήποτε βήμα μας. Προβλήματα και στην γυναίκα και στη μεγαλύτερη πιθανότητα και στο νεογνώ, και άλλα θέματα τα οποία χρειάζονται εμπειρία, χρειάζονται καθημερινή επαφή με την εγκυμονούσα, χρειάζεται πολυεπίπεδη παρακολούθηση και πολλών ειδικοτήτων και η γέννηση ενός μωρού ίσως μετά τις 32 εβδομάδες μπορεί με ασφάλεια έτσι πολύ μεγάλη να διασφαλιστεί. Κλείνοντας, να συγχαρώ όλους τις ηρωίδες, αλλά και αντίστοιχα και τους άντρες που έχουν αγωνιστεί για τη γονιμότητά τους μετά από καρκίνο, ή ακόμα περισσότερο τις γυναίκες που στο ίδια στιγμή ζουν την καλύτερη και χειρότερη στιγμή της ζωής τους, δηλαδή την εγκυμοσύνη και τον καρκίνο μαζί, και σίγουρα χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα και στη χώρα μας, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα και για τη γυναίκα που ονειρεύεται ή να κάνει ένα παιδί, είναι στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αλλά και για τα ίδια τα παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ψαλτοπούλου. Έτσι, πολύ σημαντικές οι πληροφορίες που δίνουμε, γιατί είναι μία πραγματικότητα αυτό που είπατε, ότι η ηλικία της εγκυμοσύνης των γυναικών έχει αυξηθεί, οπότε είναι πιο πιθανό πια να έχουμε μία συνύπαρξη. Ελπιδοφόρα θα τα έλεγα. Οπότε, για να μην καθυστερούμε, να περάσουμε και στην επόμενη ομιλία.
Πριν περάσουμε στην επόμενη ομιλία, απλά να πω και εγώ, ως ασθενής κιόλας, ότι σε περίπτωση που υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν την επιμονή της κυρίας Παπακοστοπούλου και όπως είπε και η κυρία Ψαλτοπούλου, και αυτό είναι και πολύ σημαντικό για να καλυφθεί αυτή η πολυεπίπεδη προσέγγιση του καρκίνου και η έλλειψη των του εξειδικευμένου δικτύου γιατρών. Γι' αυτό όλοι εμείς στα σωματεία ασθενών ζητούμε ογκολογικά συμβούλια για να μπορούν να ενθαρρύνουν και τις γυναίκες και για τη γονιμότητα ή τους νέους ασθενείς, καλύπτοντας όλα αυτά τα πολλά επίπεδα. Και ένα από τα πολλά, λοιπόν, επίπεδα είναι και ο γεροντολογικός καρκίνος, έτσι, ο γυριατρικός καρκίνος. Ή μάλλον καλύτερα, για να το πω πιο σωστά, ο γυριατρικός ασθενής και καρκίνος, για το οποίο θα μας μιλήσει τώρα ο κύριος Καρδαμάκης, ο οποίος είναι ομότυπος καθηγητής του Τμήματος Ιατρικής Πανεπιστημίου Πατρών και ο ίδιος ακτινοθεραπευτής και ογκολόγος. Ευχαριστώ για την εισαγωγή. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Διοικητικό Συμβούλιο του Άλματος Ζωής και την Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου για την ευκαιρία που μου έδωσαν, που μου δίνουν, αρκετά συχνά μπορώ να πω, να αναφέρομαι σε ένα από τα αγαπημένα μου θέματα που είναι πλέον ο καρκίνος στην τρίτη ηλικία, ο καρκίνος των ηλικιωμένων, ο καρκίνος των γυριατρικών ασθενών, όπως θέλετε εσείς μπορείτε να το πείτε. Για να καταλάβουμε καλύτερα για ποιο θέμα θα διαπραγματευτούμε, θα πρέπει να σας αναφέρω τρεις βασικές, ας το πούμε έτσι, ιδιότητες, τρία βασικά χαρακτηριστικά αυτής της ηλικιακής ομάδος. Το πρώτο είναι ο ορισμός του ηλικιωμένου. Με βάση τα λεξικά, ο ηλικιωμένος ονομάζεται ο άνθρωπος που διανύει την τρίτη ηλικία. Και ποια είναι αυτή η τρίτη ηλικία? Παραδοσιακά είναι η ηλικία που τα περισσότερα δυτικά κράτη έχουν θεσπίσει ως ηλικία συνταξιοδότησης. Επομένως, ηλικιωμένος θεωρείται επιστημονικά, επιδημιολογικά, το άτομο που έχει φτάσει το 65ο έτος της ηλικίας. Ιδιαίτερα στην ογκολογία, όσοι ασχολούμαστε με τους γυριατρικούς ογκολογικούς ασθενείς, έχουμε λίγο μετακινήσει αυτό το όριο και έτσι σήμερα πιστεύουμε ότι τα 70 χρόνια ζωής είναι αρκετά για να σε μεταφέρουν μετά στην κοινωνία των ηλικιωμένων. Το πρώτο λοιπόν που ξέρουμε είναι ότι αυτή η ομάδα των ηλικιωμένων συνεχώς χρόνο με το χρόνο μεγαλώνει. Από αυτές εδώ τις σύνθετες διαφάνειες θα ήθελα να κρατήσω με μόνο ένα-δυο αριθμούς. Ο πρώτος είναι ότι το έτος 2050 στη Γη, σε αυτό το πλανήτη, θα ζουν πάνω από 1,5 δισεκατομμύρια ηλικιωμένοι, δηλαδή άτομα που θα έχουν υπερβεί το 65ο της ηλικίας. Και το δεύτερο που πρέπει να κρατήσουμε σε σχέση με αυτό που είπε πριν η κυρία Ψαλτοπούλου για την υπογεννητικότητα είναι ότι η Ελλάδα, μπορείτε να δείτε στη δεξιά διαφάνεια, η Ελλάδα είναι από τις χώρες όπου το ποσοστό των ηλικιωμένων συνεχώς αυξάνει και αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με την τελευταία καταγραφή, πλησιάζει, αν δεν κάνω λάθος, περίπου το 23%. Πάρα πολύ υψηλός αριθμός που γεννά βέβαια με τη σειρά του προβλήματα. Επομένως, εδώ συνοπτικά μπορούμε να δούμε αυτό που είπα πριν, το 1,5 δισεκατομμύριο, πώς θα μοιάζει ο πλανήτης μας από πλευράς ηλικιακής κατανομής, από πλευράς ηλικιωμένων το 2050, το οποίο 2050 βέβαια μπορεί να ακούγεται μακρινό, αλλά δεν είναι πολύ μακριά από το αύριο. Και οι προβλέψεις λένε ότι το 2060 στην Ελλάδα το 32% του πληθυσμού θα είναι ηλικιωμένοι. Το δεύτερο που έχουμε παρατηρήσει επιδημιολογικά, που βλέπουμε συνέχεια γύρω μας, είναι ότι ο καρκίνος είναι νόσος των ηλικιωμένων. Η διάμεση ηλικία, δηλαδή η πιο συχνή, να το πούμε έτσι πολύ απλοϊκά, η ηλικία που εμφανίζεται ο καρκίνος είναι άνω των 65, είναι γύρω στα 66 χρόνια, τόσο στην Ευρώπη όσο και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Επομένως και αυτό είναι μια παρατήρηση με παγκόσμιο χαρακτήρα.
Πού οφείλεται αυτό? Πιστεύουμε ότι οφείλεται στην παρατεταμένη έκθεση σε καρκινογόνα του περιβάλλοντος, ενδογενή, εξωγενή, σε ελλειπή επιδιόρθωση των γενετικών βλαβών που προκαλούν αυτά τα καρκινογόνα όσο η ηλικία μας προχωράει, σε διαταραχές της ανοσολογικής λειτουργίας και σε διάφορα άλλα αίτια που δεν είναι του παρόντος. Αυτή λοιπόν η επιδημία του γύρατος συνεπάγεται σημαντικές αλλαγές τόσο για τις κοινωνίες όσο και για τα συστήματα υγείας. Πρώτα-πρώτα έχει δοκιμάσει τη δομή και τη συνοχή της οικογένειας και έχει εισαγάγει πολύ έντονα και στην ελληνική κοινωνία το θέμα των φροντιστών. Στην κοινωνία παρατηρούμε αυτή την πάλη πολλές φορές ανάμεσα στους εργαζόμενους και στους συνταξιούχους και τέλος οι παρεχόμενες ιατρικές υπηρεσίες δέχονται μεγάλη πίεση λόγω αυτού του αυξημένου αριθμού ηλικιωμένων ως προς την έγκαιρη διάγνωση, τη διαγνωστική διαδικασία και την κατάλληλη και πλήρη θεραπεία. Και το τρίτο και τελευταίο χαρακτηριστικό αυτής της ομάδας είναι ότι όλοι οι ηλικιωμένοι δεν είναι ίδιοι. Διαφέρουν μεταξύ τους βιολογικά, αυτό που στην ιατρική λέμε βιολογική ηλικία, και το οποίο είναι το κριτήριο που σήμερα αποφασίζουμε ιδιαίτερα στην ογκολογία πώς θα αντιμετωπίσουμε τον γυριατρικό ασθενή με καρκίνο. Δεν στηριζόμαστε δηλαδή στη χρονολογική ηλικία, αυτό που γράφει η ταυτότητά του, αλλά προσπαθούμε να δούμε ποιες είναι οι σωματικές του εφεδρείες, ποιες είναι οι νοητικές του δυνατότητες, ποιο είναι το κοινωνικό περιβάλλον στο οποίο ζει και στο οποίο θα πρέπει να προσαρμοστεί τώρα με την καινούργια διάγνωση. Έτσι λοιπόν ενδιαφέρει πάρα πολύ την γυριατρική ογκολογία η γνώση της βιολογικής ηλικίας. Έχουν προταθεί πάρα πολλές μέθοδοι, πολλά ερωτηματολόγια που προσπαθούν να απαντήσουν αυτό το ερώτημα με μεγάλη ακρίβεια, αλλά τώρα τελευταία φαίνεται, όπως θα δούμε στις επόμενες διαφάνειες, ότι η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται να καλύψει αυτό το κενό και με αρκετά απόλυτη βεβαιότητα να μας ορίσει τη βιολογική ηλικία. Γιατί μας ενδιαφέρει η βιολογική ηλικία? Το είπα ήδη, διότι με βάση αυτή αντιμετωπίζουμε αυτούς τους ασθενείς και έτσι χωρίζουμε τους ηλικιωμένους σε τρεις κατηγορίες, τους ικανούς, τους ευάλωτους και τους ευπαθείς. Οι ικανοί και οι ευάλωτοι μπορούν να λάβουν την κλασική αντικαρκινική θεραπεία, ενώ οι ευπαθείς, οι εύφραστοι δεν πρέπει να λαμβάνουν αυτές τις θεραπείες, αλλά να μπαίνουν περισσότερο σε προγράμματα υποστήριξης και συμπτωματικής αγωγής. Αυτή είναι η διαφάνεια που αναφέρεται στο άρθρο που δημοσιεύτηκε τώρα τον Απρίλιο του 2025, που ισχυρίζονται οι ερευνητές μέσα από ένα πολύ μεγάλο αριθμό ατόμων ότι με μία φωτογραφία του προσώπου μπορούν να ορίσουν τη βιολογική ηλικία. Και ο χρόνος δυστυχώς είναι αδυσόπιτος, οπότε προχωράμε. Τι εμποδίζει τον ηλικιωμένο να ενταχθεί, να ακολουθήσει προγράμματα έγκαιρης διάγνωσης? Υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια από την πλευρά του ιατρού, απουσία οργανωμένης πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Πολλές φορές οι ηλικιωμένοι δεν περιλαμβάνονται σε κρατικά προγράμματα έγκαιρης διάγνωσης και φυσικά πάντοτε υπάρχει η δαμόκλειος πάθη της σχέσης κόστους-οφέλους. Από την πλευρά τώρα του ίδιου του ηλικιωμένου έχουν οι άνθρωποι αυτοί ένα φόβο για τη διαδικασία. Φοβούνται μήπως είναι κάτι το επώδυνο, να πάνε να κάνουν κάποιες διαγνωστικές εξετάσεις. Το άγχος των μετακινήσεων είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το άγχος για το αποτέλεσμα και για την επόμενη ημέρα, δηλαδή αν διαγνωστώ με καρκίνο πώς θα μπορέσω να τα καταφέρω. Και από την πλευρά της κοινωνίας φυσικά υπάρχει η ηλικιακή προκατάληψη. Υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες για την έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου, για τον καρκίνο του μαστού. Πιστεύουμε σήμερα ότι οι γυναίκες ηλικίας μεγαλύτερης των 74 ετών έχουν δικαίωμα να υποβάλλονται σε μαστογραφικό έλεγχο, αλλά εξατομικευμένα. Για τον καρκίνο του προστάτη τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Οι συνάδελφοι από τις Ηνωμένες Πολιτείες λένε ότι άντρες ηλικίας μεγαλύτερης των 70 ετών δεν θα πρέπει να υποβάλλονται σε πληθυσμιακά προγράμματα ελέγχου του PSA, για λόγους που δεν προλαβαίνουμε αυτή τη στιγμή να αναφέρουμε.
Και προχωρώ στο τελευταίο μέρος της ομιλίας μου, εάν ο ηλικιωμένος με καρκίνο έχει πρόσβαση σήμερα στη σωστή θεραπεία. Πριν σας δώσω μια μονολεκτική απάντηση ή μια διφορούμενη απάντηση, το θέμα αυτό απασχολεί πάρα πολύ την ιατρική κοινότητα. Υπάρχουν δημοσιεύματα όπως αυτά εδώ που βλέπετε, δηλαδή πώς θα θέλατε να σας αντιμετωπίσουν θεραπευτικά όταν θα είστε 70 χρονών με καρκίνο, 75, ή γιατί να αντιμετωπίζουμε τον 70χρονο το ίδιο με τον 90χρονο όταν πάσχει από καρκίνο, και επίσης κάποιες πιο τολμηρές φωνές που λένε αν οι αντικαρκινικές θεραπείες θα πρέπει να σταματάνε σε μια ορισμένη ηλικία. Βέβαια, αυτό το θέμα της ηλικίας και των δραστηριοτήτων ή των υπηρεσιών υπάρχει και σε άλλους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας. Ξέρουμε όλοι κατά καιρούς τη συζήτηση για το αν θα πρέπει ο ηλικιωμένος να έχει το δικαίωμα να οδηγεί και σε ποια ηλικία θα πρέπει να του αφαιρείται το δίπλωμα. Η απάντηση λοιπόν στο ερώτημα αν ο ηλικιωμένος με καρκίνο υποβάλλεται στη σωστή θεραπεία είναι ότι όχι ακόμα. Έχουμε πάρα πολλές ελλείψεις, κυρίως μας λείπουν δεδομένα από κλινικές μελέτες και φυσικά σε αυτή την απόφαση μπαίνει πάντοτε και το θέμα της ηλικιακής προκατάληψης. Έτσι λοιπόν, αυτό που ο θεράπων ιατρός, ο ογκολόγος στην συγκεκριμένη περίπτωση, θα πρέπει πάντοτε να σταθμίζει είναι ποιος είναι ο σκοπός της θεραπείας σε έναν ηλικιωμένο με καρκίνο. Είναι ίαση, είναι βελτίωση ή διατήρηση της ποιότητας ζωής, είναι η διατήρηση της αυτονομίας του. Είναι απαραίτητη η εκτίμηση της βιολογικής ηλικίας και φυσικά δεν θα πρέπει ποτέ να παραβλέπουμε ότι πρέπει να ενημερώνουμε και πρέπει να συζητάμε με τον άμεσα ενδιαφερόμενο, με τον παππού ή τη γιαγιά για τους σκοπούς της θεραπείας μας. Διεθνείς επιστημονικές εταιρείες όπως η SIOG που βλέπετε εδώ, που είναι η εταιρεία γυριατρικής ογκολογίας, η παγκόσμια, έχει βγάλει κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες, τις οποίες συνοψίζω σε αυτήν εδώ την διαφάνεια. Και μια κουβέντα μόνο για την ηλικιακή προκατάληψη, να πω ότι είναι φαινόμενο που χαρακτηρίζει όλες τις κοινωνίες, δεν είναι φαινόμενο μόνο της ελληνικής κοινωνίας. Είναι η προκατάληψη απέναντι στους ηλικιωμένους, είναι η προκατάληψη απέναντι στους νέους, η προκατάληψη απέναντι στους έγχρωμους και αυτή η προκατάληψη στερεί από τις ομάδες αυτές, τις κοινωνικές, στερεί οπωσδήποτε κάποιες δυνατότητες διάγνωσης και θεραπείας όταν μιλάμε για τον καρκίνο. Επομένως, οι προτάσεις μου είναι ότι θα πρέπει να ενισχύσουμε εμείς οι ογκολόγοι την εκπροσώπηση των ηλικιωμένων με καρκίνο στις κλινικές μελέτες. Θα πρέπει όσο γίνεται να παλέψουμε για την εξάλειψη των κοινωνικο-οικονομικών ανισοτήτων που χαρακτηρίζουν αυτή την ηλικία και φυσικά θα πρέπει πάντοτε να έχουμε υπόψη μας τι προτιμάμε, την ποιότητα ζωής ή την επιβίωση. Και τέλος, θα πρέπει να εξαλειφθεί η ηλικιακή προκατάληψη. Και επιτρέψτε μου με μία μόνο διαφάνεια, είναι η τελευταία, να κάνω κατάχρηση του χρόνου μου. Τον Φεβρουάριο του 2022 το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έβγαλε ένα ψήφισμα που παροτρύνει, όχι ακριβώς διατάζει, αλλά παροτρύνει τα κράτη-μέλη να προωθήσουν τη γυριατρική ογκολογία ως κλάδο που αξίζει ιδιαίτερη προσοχής. Αυτά συνέβησαν το 2022. Φυσικά αυτό το ψήφισμα είναι γνωστό και στην ελληνική πολιτεία. Μέχρι στιγμής προσπαθούμε όλες οι εμπλεκόμενες επιστημονικές εταιρείες να πετύχουμε τουλάχιστον η γυριατρική να είναι μια εξειδίκευση. Δεν το έχουμε καταφέρει ακόμα, αλλά πιστεύω ότι είναι κάτι για το οποίο πρέπει να παλέψουμε και εδώ ακριβώς χρειάζεται και η βοήθεια και η συμβολή συλλόγων όπως το Άλμα Ζωής να πιέσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για την κατάχρηση του χρόνου. Κύριε Κραταμάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να σταθώ κι εγώ σε αυτό που είπατε, σε αυτή τη χώρα και στην απουσία της γυριατρικής, καταρχήν, και της γυριατρικής ογκολογίας. Να σας ευχαριστήσουμε και για αυτή την γυριατρική αξιολόγηση για την οποία μιλήσατε. Ήθελα απλά να ρωτήσω εγώ,
Πώς θεωρείτε ότι θα μπορούσε να αυξηθεί, γιατί μίλησατε και γι' αυτό στην παρουσίασή σας, η παρουσία εξειδικευμένων κλινικών μελετών για τη γυριατρική ογκολογία. Προφανώς και ξέρουμε ότι η αγορά της Ελλάδος είναι μια μικρή αγορά όσον αφορά τις κλινικές μελέτες. Έχουμε όμως ερευνητικά κέντρα, έχουμε πανεπιστήμια και έχουμε και άλλες επιστήμες, γιατί μιλήσατε και για το artificial intelligence, άρα βλέπετε κάποια ελπίδα σε όλα αυτά. Αυτά τα ρωτώ γιατί έχετε και ένα διτό ρόλο ως πρόεδρος της γυριατρικής ογκολογίας, οπότε η εταιρεία αυτή νομίζω ότι κάνει κάποιες κινήσεις προς τα εκεί. Ευχαριστώ για την ερώτησή σας. Στο ακροατήριο υπάρχουν και εξαίρετοι συνάδελφοι, ογκολόγοι με πολύ μεγάλη εμπειρία στις κλινικές μελέτες. Μέχρι τώρα ενοχοποιούσαμε τις φαρμακευτικές εταιρείες ότι δεν θέλανε να συμπεριλάβουν στα πρωτόκολλά τους, στα κλινικά, άτομα ηλικίας μεγαλύτερης των 60 ή των 65 ετών. Αυτό φυσικά τώρα έχει αλλάξει, επομένως η ευθύνη πάλι πέφτει σε εμάς τους γιατρούς και αυτός ακριβώς είναι ένας από τους σκοπούς αυτής της εταιρείας της γυριατρικής ογκολογίας. Να ευαισθητοποιήσει όλους τους εμπλεκόμενους, κυρίως ογκολόγους φυσικά, στις ιδιαιτερότητες των ασθενών αυτών και στα ίσα δικαιώματα που έχουν αυτοί οι άνθρωποι σε ένα οργανωμένο σύστημα υγείας. Επομένως, μπορεί να αυξηθεί η εισαγωγή αυτών των ασθενών με πάρα πολλούς τρόπους, αλλά δυστυχώς πάντοτε καταλήγουμε στην ατομική προσπάθεια και όχι σε κάτι έτσι πιο οργανωμένο μαζικά. Ευχαριστώ πολύ. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι μαζί με όλα τα σωματεία των ασθενών, τους συλλόγους των ασθενών και οι επιστημονικές εταιρείες βοηθάνε για ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Να καλέσουμε τώρα για έναν σχολιασμό, να μας βοηθήσει στο σχολιασμό και την κυρία Μαρία Μανουσάκη, εκπαιδευτικό, κοινωνικό λειτουργό και συντονίστρια του παρατήματος της Πάτρας Πασί Καλυπάτρη. Ευχαριστώ θερμά την φίλη, τολμώ να αποκαλέσω την κυρία Αγγελική Στεφανάκη, τις φίλες στο ΔΣ και όλο το άλμα ζωής, που αγαπώ πολύ, και όλους τους συντελεστές για αυτή την ωραία έτσι, εκδήλωση. Εγώ θα προσπαθήσω να πω μερικά σημεία από όλες τις εξαιρετικές ομιλίες εδώ πέρα που ακούσαμε από την αρχή, να βγάλουμε μερικά έτσι, μικρά συμπεράσματα και θα ξεκινήσω έτσι από τη συνάδελφό μου την πρώτη ομιλία, να πούμε ότι αυτή η μετάβαση που λέμε και γίνεται από ένα παιδί σε έφηβο και μετά σε ενήλικα ενός ογκολογικού ασθενή, πρέπει να είναι μια ενεργητική διαδικασία. Αυτή λοιπόν η ενεργητική διαδικασία και η μετάβαση είναι πάρα πολύ σημαντική. Εξαρτάται βέβαια πάρα πολύ και από την αναπτυξιακή ικανότητα του εφήβου, αλλά πρέπει να είναι, αγαπητές φίλες και φίλοι, μια συντεταγμένη διαδικασία. Πρέπει να την αντιμετωπίσουμε από κοινού όλο το περιβάλλον που έχει κοντά του ο ασθενής, είτε είναι παιδί είτε είναι έφηβος και περνάει μετά σε μια νεαρή ηλικία. Διαφορετικά λαμβάνεται η φροντίδα όταν έχει την νόσο από πολύ μικρή ηλικία, διαφορετικά όταν την αποκτήσει και είναι έφηβος. Και βέβαια είναι και τελείως διαφορετικά όταν ένας έφηβος ξαφνικά μαθαίνει ότι έχει αυτή την ασθένεια. Πρέπει λοιπόν, ανάλογα με την ηλικία, πρέπει να αντιμετωπίζεται. Είναι μια διαδικασία που είναι πολύ πολύπλευρη. Η μετάβασή του θα πρέπει να γίνεται και να φροντίσουν όλοι αυτοί οι ειδικοί, έτσι ώστε να υπάρχει μια ιατρική, ψυχογενική αντιμετώπιση, διότι έχει να κάνει με πάρα πολλά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει ένα παιδί ή ένας έφηβος από τα όνειρά του, από τις φιλοδοξίες του, από τις ματαιώσεις, άλλα σκεφτόταν για τη ζωή του, άλλα του παρουσιάζονται, το σχολικό του περιβάλλον, το κοινωνικό του περιβάλλον, όπως είπαμε πολύ, πώς αντιμετωπίζει και το φαινόμενο αυτό της σεξουαλικότητας, ειδικά όταν είναι ένας έφηβος, η ένταξή του στην κοινότητα. Άρα λοιπόν αυτή η μετάβαση είναι σκόπιμα προγραμματισμένη και πρέπει να γίνεται με όλους αυτούς τους ειδικούς, εξειδικευμένα, και πρέπει να έχει μια βέλτιστη πρακτική. Πρέπει να πούμε ότι οπωσδήποτε όταν είναι έφηβος θα πρέπει η συνεργασία του εφήβου να είναι σε ό,τι περιλαμβάνει τις αποφάσεις της ζωής του, πρέπει να είναι συμμετοχικά, δηλαδή και ο ίδιος πρέπει να ξέρει και να αποφασίζει, να έχει λόγο και ρόλο σε αυτές τις αποφάσεις
βέβαια με όλους αυτούς δίπλα του που θα τους συμβολεύουν σωστά. Να ξέρουμε πάντως, αγαπητοί φίλες και φίλοι, ότι υπάρχουν για αυτή την αντιμετώπιση, ειδικά στην εφηβική ηλικία, γιατροί που είναι εξειδικευμένοι στην εφηβική ιατρική, έτσι ώστε να αντιμετωπίσουν έναν έφηβο με αυτή την ασθένεια. Πηγαίνοντας στη δεύτερη ομιλία, στην κυρία Παπακοστοπούλου, την οποία δίνω θερμά συγχαρητήρια, έτσι είναι ένα φως για μας φώτισε σήμερα, πραγματικά μας φωτίσατε. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το μήνυμα σήμερα? Ποιο μήνυμα μας πέρασε έτσι πολύ ζωντανά, πολύ φωτεινά? Ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε την τεκνοποίηση μετά τον καρκίνο ή και πριν τον καρκίνο, πρέπει να προσπαθούμε πραγματικά για αυτό το αποτέλεσμα. Βέβαια, όλο αυτό πρέπει να γίνεται και είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι ακριβώς, θα γίνεται με αγάπη και με πολύ μεγάλη έτσι, αντιμετώπιση προς τη γυναίκα, πρωτίστως δηλαδή πρέπει να προσέξουμε το όφελος και την σωστή αντιμετώπιση για να μην έχουμε ένα αποτέλεσμα, όπως μας είπε και η κυρία Ψαρδοπούλου, για να περάσω στο επόμενο έτσι, θέμα. Αλλά βέβαια έχει κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο η ιατρική συνογκολογία και βέβαια είναι ικανή κάθε μία γυναίκα και είναι δικαίωμα και μπορεί να γίνει μητέρα. Άρα λοιπόν, κυρία Ψαρδοπούλου, τα τελευταία χρόνια μας δείξανε ότι η εγκυμοσύνη είναι πιθανή και ασφαλής, όπως μας είπατε εκεί, ακόμα και με τον καρκίνο του μαστού και με άλλους καρκίνους που είπαμε, όπως χαρακτηριστικά αναφέρατε και είπανε ότι είναι εξαιρετικά σπάνιο, 6% νομίζω ότι αναφέρατε, η εμφάνιση των αιματολογικών κακοηθειών στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αν άκουσα καλά, ήταν ένα πολύ έτσι, μήνυμα ενθαρρυντικό. Άρα λοιπόν, λαμβάνοντας έτσι μια προσεκτική αντιμετώπιση απέναντι στη γυναίκα, με την ασφάλεια που αυτό επιβάλλεται και πρέπει να περικλεί και όσο αφορά για να προχωρήσει τη διαδικασία να γίνει μητέρα. Και βέβαια θα ευχαριστήσουμε θερμά τον κύριο Καρδαμάκη, διότι έπιασε μια πολύ μεγάλη και ευαίσθητη ομάδα, την τρίτη ηλικία που λέμε, μια τρίτη ηλικία που δυστυχώς θα πω και από το ρόλο μου της κοινωνική λειτουργού, που βλέπω πραγματικά και από πλαίσια που έχω περάσει, κύριε Καρδαμάκη, κακοποιείται. Η τρίτη ηλικία δυστυχώς είναι εγκαταλελειμμένη, έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα, αυτό λέω εγώ, κακοποίηση. Έτσι, και έχει ανάγκη πάρα πολύ πραγματικά από τη φροντίδα μας. Άρα λοιπόν αυτή η ηλικία η οποία εμπλέκεται πάρα πολύ στο καρκίνο, στην ασθένεια αυτή που μας είπατε είναι η νόσος των ηλικιωμένων. Αυτό όμως που θα πω εγώ, τη δεκαετία του 20 έως του 30 έχει ανακηρυχθεί από τον ΟΗΕ η δεκαετία της υγιούς γύρανσης. Και καλούνται λοιπόν όλα τα μέλη κράτη να αναλάβουν πρωτοβουλίες για την υγιή γύρανση και τη βελτίωση όλων αυτών των ηλικιωμένων ανθρώπων που πραγματικά έχουν μια πολύ μεγάλη ευαλωτότητα σε αυτή την ηλικία. Είναι μια ηλικία που εμείς οι νεότεροι, τα εγγόνια, δεν την καταλαβαίνουμε, δεν την νιώθουμε, ίσως δεν είμαστε τόσο κοντά. Εμένα η εμπειρία μου, ειδικά από τα πλαίσια που έχω περάσει, έχοντας κοντά και τα γεροντοκομεία που έχω πάει, αλλά και ευάλωτες ομάδες σε μεγάλη ηλικία, έχουν πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη και θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι αντίστοιχα, όπως είναι τα παιδιά ευάλωτα, αντίστοιχα είναι και οι μεγάλοι αυτοί άνθρωποι της τρίτης ηλικίας. Θα τελειώσω λοιπόν τώρα λέγοντας ότι θα πρέπει λοιπόν να κάνουμε ένα ερώτημα στον εαυτό μας. Πραγματικά αυτοί οι ηλικιωμένοι έχουν τη σωστή αντιμετώπιση? Τι δείχνουν τα στοιχεία? Εδώ βάζω κάποια ερωτηματικά που μας άφησε ο κ. Καρδαμάκης που δεν ξέρουμε. Αν πραγματικά αντιμετωπίζονται σωστά αυτοί οι άνθρωποι, αν πραγματικά έχουν τη σωστή αντιμετώπιση όταν έχουν νοσήσει από την ασθένεια αυτή. Βέβαια, λένε κάποια στατιστικά που εγώ διάβασα για να προετοιμαστώ λίγο για αυτή την ημερίδα. Διάβασα λοιπόν ότι οι ηλικιωμένες, ένα 30% των ηλικιωμένων των γυναικών πάνω από 70 ετών νοσούν, κύριε Καρδαμάκη, με όγκο στον μαστό. Και επίσης οι έρευνες έδειξαν ότι επειδή ακριβώς τα αίτια που μας είπε ο Καρδαμάκης δεν πάνε τόσο εύκολα να διαγνωστούν ή να προλάβουν ή να πάρουν αυτά που πρέπει τέλος πάντων να κάνουν αν έχουν νοσήσει και το ξέρουν, ή αν δεν έχουν νοσήσει δεν πάνε καθόλου, γιατί πολλοί δεν πάνε καν στο γιατρό, μας δείχνουν ότι όσο πιο νεότερη η ηλικία είναι, ας είναι τρίτη ηλικία, δηλαδή διαφέρουν ηλικίες, 60, 70, 75, 80, πάνε τόσο τα στατιστικά δείχνουν ότι ίσως
μπορούν να νικήσουν την ασθένεια αυτή. Τελειώνοντας, θα πω και εγώ δύο λόγια για τον Κωνσταντίνο. Είναι εδώ η μητέρα του. Να πω λοιπόν για αυτό το παιδί, ο οποίος αυτό το παιδί φώτιζε τη ζωή μας όσο ήταν εδώ, και εγώ ξαναλέω ότι τα παιδιά τα οποία δίνουν φως και εκεί που είναι ψηλά. Εμείς είχαμε συνεργαστεί, εγώ τώρα σαν συντονίστρια της Καλυπάτηρας, με αυτό το παιδί, γιατί είχαμε συνεργαστεί και στο ΚΕΔΜΟΠ και στο Χάρη στη Ζωή και στα συνέδρια τα παγκόσμια που ηγείτο. Γι' αυτό λέω ότι κάποιοι περνάμε από αυτή τη ζωή, και ενώ ζούμε λίγο χρονικό διάστημα, δίνουμε τόσο πολλά που μας φωτίζει για μια ζωή, έτσι, το έργο μας. Εγώ θα πω ότι ο Κωνσταντίνος θα είναι πάντα στην καρδιά μας. Έτσι, δίνω πολλά συγχαρητήρια σε αυτό τη μητέρα του, η οποία πάντα θα τον έχει έτσι στη σκέψη, αλλά θα είναι στη σκέψη όλων μας αυτό το παιδί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μανουσάκη έτσι, για το σχολιασμό όλων των ομιλιών. Υπάρχουν έτσι 1-2 λεπτά, αν θέλουμε, κάποιες ερωτήσεις από το κοινό προς τους ομιλητές μας, πριν τους αποδεσμεύσουμε. Δεν βλέπω κάτι. Οπότε νομίζω ότι έχουμε έτσι ολοκληρώσει την ενότητα αυτή. Σας ευχαριστούμε όλες και όλους που ήσασταν εδώ και μας δώσατε έτσι πολύ σημαντικές πληροφορίες και μηνύματα. Οπότε μπορούμε να περάσουμε αυτή τη στιγμή σε ένα 5λεπτό διάλειμμα για τους υπόλοιπους, έτσι λίγο μια μικρή ξεκούραση, και επανερχόμαστε. Σας ευχαριστούμε πολύ.